Καλησπέρα κύριε Πασπάτη, ευχαριστούμε πολύ για την αποδοχή της πρόσκλησής μας. Ευχαριστώ πολύ κύριε Βαρδάκη και εσάς προσωπικά και το News Hub. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση αυτή να έχουμε αυτή την συνομιλία. Να είστε καλά. Καταρχήν μια γενική ερώτηση που κάνω σε όλους τους υποψηφίους. Είναι σε πλήρη εξέλιξη η προεκλογική περίοδος, η προεκλογική σας εκστρατεία. Θέλω να μου πείτε πώς πάει αυτή. Πώς πηγαίνει στα αστικά κέντρα, στην ενδοχώρα του νομού, τι σας λέει ο κόσμος. Ας μείνουμε λίγο στα σημαντικότερα προβλήματα που βάζει στους υποψήφους βουλευτές ο απλός πολίτης. Πολλά τα ερωτήματα, παρακαλώ την απάντησή σας. Λοιπόν, καταρχήν η τρίτη φορά που εκτίθεμαι εγώ σε εθνικές εκλογές, άρα έχω μια σχετικά μικρή εμπειρία πάνω σε αυτό το αντικείμενο. Το πρώτο πράγμα που ήθελα να σχολιάσω είναι ότι ο κόσμος δεν ασχολείται ιδιαίτερα. Δεν ξέρω αν ο κόσμος ασχολείται στο σπίτι του παρακολουθώντας τις τηλεοπτικές εκπομπές που αναλύουν τα εκλογικά δεδομένα και τις θέσεις των κομμάτων. Δεν γνωρίζω εάν κοιτάζουν αρκετά που κάνουν από ό,τι φαίνεται τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και γενικά όλη τη διαδικασία μέσω ίντερνετ. Πάντως ο κόσμος με τον κλασικό τρόπο που ξέραμε ειδικά πριν το 2010, συγκεντρώσεις, καφενεία, μεγάλες συγκεντρώσεις, δεν, τουλάχιστον μέχρι στιγμής δεν έχει γίνει και δεν φαίνεται να του αρέσει και αυτή η διαδικασία. Το θεωρώ απόλυτα λογικό αυτό, κατά το λόγο ότι μια καινούργια πια γενιά ανθρώπων αρχίζει να εισέρχεται στο σύνολο των ψηφοφόρων, οπότε όλες αυτές οι νοοτροπίες, οι καινούργιες νοοτροπίες αρχίζουν πια να επηρεάζουν τη διαδικασία και τις εκλογικές διαδικασίες, τις εκλογές. Αναφερθήκατε στο νέο, στο καινούριο και πώς εσείς θα πείσετε τους νέους, τους 17άριδες, τους 18άριδες να προσέλθουν στις κάλπες, γιατί αυτό αφορά όλα τα κόμματα, αγωνιούν για αυτές τις ηλικίες και προσπαθούν να τις πείσουν να προσέλθουν στις κάλπες στις 21 Μαΐου. Εγώ κύριε Βαρδάκη θέλω να είμαι ειλικρινής, γιατί γενικά μου αρέσει η ειλικρίνεια στον πολιτικό μου λόγο. Προσωπικά δεν μπορώ να κάνω τίποτα σε αυτό το θέμα. Νομίζω όμως ότι πρέπει να υπάρχει μια πρόσκληση και εκ μέρους των πολιτικών οργανισμών όλων, δηλαδή των κομμάτων, που υπάρχει αυτή, αλλά νομίζω ότι είναι και υποχρέωση της οικογένειας να πείσει τα παιδιά να πάνε στις εκλογές, για το λόγο ότι να καταλάβουν τα παιδιά ότι η ψήφος αυτή, η οποία είναι μια λευκή επιταγή την οποία δίνουν ουσιαστικά στα κόμματα τα οποία θα αναλάβουν τη διακυβέρνηση ή στο κόμμα που θα αναλάβει τη διακυβέρνηση, ότι πόσο σημαντικό είναι για τη ζωή τους. Και ότι μέσα από αυτή την ψήφο κρίνονται όλα τα προβλήματα τα οποία θα αντιμετωπίσουν αυτοί σε όλη τους τη ζωή. Και την παραγωγική ζωή και την ζωή στη διάρκεια της συνταξιοδότησης. Δηλαδή πρέπει τα παιδιά να καταλάβουν ότι με αυτή την ψήφο θα επηρεαστεί ο τρόπος ολοκλήρωσης του εκπαιδευτικού συστήματος της χώρας, ότι από αυτή την ψήφο θα επηρεαστεί η αγορά εργασίας, θα επηρεαστεί η ανάπτυξη της χώρας και γενικά πώς αυτά θα περάσουν καλύτερα μέσα στα επόμενα 40-50 χρόνια που θα είναι στις παραγωγικές ηλικίες. Αγαπητέ γιατρέ, ανεξάρτητα από την ιδεολογική, την πολιτική σας τοποθέτηση, τη σκέψη, το πιστεύω, πώς μπορούν να αντιμετωπιστούν τα προβλήματα για να προοδεύσει περαιτέρω αυτός ο τόπος, ο οποίος ταλαιπωρείται τις τελευταίες δεκαετίες. Νομίζω ότι η χώρα, αν το δούμε μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, δηλαδή τα τελευταία 80 χρόνια, αλλά και ειδικά μετά τη μεταπολίτευση, τα τελευταία περίπου 50 χρόνια, στο άθροισμα, άμα το δούμε στο σύμπλην, τα βήματα τα οποία έχει κάνει και η χώρα και ο μέσος Έλληνας, νομίζουμε ότι είναι επί τα βελτίω. Νομίζω ότι είναι θετικά. Μια μεγάλη οπισθοδρόμηση ήταν η εποχή του μνημονίου, όπου ο ΞΕΟΣ απομειώθηκε μέρος του ΑΕΠ, ένα σημαντικό μέρος του ΑΕΠ, το οποίο είχε σαν συνεπαγωγή την έκπτωση της ποιότητας ζωής όλων των Ελλήνων και ειδικότερα των πλέον οικονομικά ευάλωτων τάξεων, τμήματων. Πιστεύω ότι αυτή τη στιγμή, πιστεύουμε εμείς στη Νέα Δημοκρατία, ότι μέσα από μία ανάπτυξη την οποία το κόμμα μας την επαγγέλλεται και την κάνει πράξη ο Κυριάκος Μητσοτάκης, και όταν λέμε ανάπτυξη εννοούμε μία ανάπτυξη της οικονομίας, ότι δημιουργούμε μία πιο ανταγωνιστική οικονομία και με σκοπό να δίνουμε
περισσότερες θέσεις εργασίας. Γιατί η ανάπτυξη αυτό σημαίνει ότι, κάνουμε, ότι γίνονται επενδύσεις, δημιουργούνται δουλειές, άρα περισσότερες θέσεις εργασίας, οι οποίες φέρουν και οικονομική ευμάρεια και μια κοινωνική σταθερότητα. Ξέρουμε ότι δεν τα κάναμε όλα άριστα την προηγούμενη τετραετία και δεν ήταν και δυνατόν. Όμως, παρά τις ασύμμετρες απειλές τις οποίες δέχτηκε η κυβέρνηση του Μητσοτάκη, εννοώντας τον COVID και το ουκρανικό και την ενέργεια και το επιφαινόμενο όλων αυτών των διαδικασιών που ήταν αυτός ο καλπάζων πληθωρισμός, ο οποίος ανέβασε το μέσο προϋπολογισμό σε κάθε σπίτι, παρόλα αυτά, ο Μητσοτάκης κατάφερε η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας να απαντήσει σχετικά αποτελεσματικά. Και πιστεύω ότι η μεγάλη πλειονότητα των Ελλήνων, όταν το βράδυ κάθεται και ηρεμεί, καταλαβαίνει ότι αυτή η κυβέρνηση, η οποία αυτή τη στιγμή ζητά την επανεκλογή της με αυτοδυναμία, ήταν μια καλή κυβέρνηση. Και πιστεύω ότι αυτό στις εκλογές της 21ης Μαΐου θα εκφραστεί με τρόπο εμφατικότερο αυτού που αναμένεται. Κύριε Πασπάτη, θέλω λίγο να θίξω την τελευταία δημοσκόπηση που είδε το φως της δημοσιότητας μέσω των νέων Σαββατοκύριακου που την έκανε η GPO. Υπάρχει μία διαφορά, 5,9 ποσοστιαίες μονάδες μεταξύ προβάδισμα της Δημοκρατίας απέναντι στο ΣΥΡΙΖΑ. Το ΠΑΣΟΚ συγκεντρώνει ένα 9%. Το πρώτο και το τρίτο κόμμα, δηλαδή η Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ, βάσει των ποσοστών αυτών της δημοσκόπησης GPO, μπορεί να κάνει κυβέρνηση η Νέα Δημοκρατία με το ΠΑΣΟΚ. Το θεωρείτε ότι αυτό είναι εφικτό? Κύριε Βαρδάκη, ξέρετε, απεχθάνομαι την παραπολιτική και μου αρέσει πάρα πολύ η πολιτική. Τι εννοώ με αυτό? Δεν θέλω να μπω αυτή τη στιγμή στην αριθμολαγνία των εκλεγμένων, του αριθμού των εκλεγμένων βουλευτών και πώς αυτοί θα μπορέσουν να σχηματίσουν μια βιώσιμη κυβέρνηση ή όχι. Θέλω να πω στις μεγάλες πολιτικές διαφορές τις οποίες έχουμε, ας πούμε, με το ΠΑΣΟΚ αυτή τη στιγμή. Μία σημαντική διαφορά την οποία έχουμε είναι το άρθρο 16 του Συντάγματος. Ότι εμείς είμαστε υπέρ των πανεπιστημίων τα οποία θα είναι ιδιωτικού δικαίου, δηλαδή να δίνουμε τη δυνατότητα φιλελευθερωποίησης του συστήματος στα δημόσια πανεπιστήμια, να μην έχουμε μόνο δημόσια πανεπιστήμια, το οποίο το ΠΑΣΟΚ είναι αντίθετο σε αυτή τη διαδικασία. Και ξέρετε, επειδή στον κόσμο υπάρχει ένα άγχος και ένας φόβος να θα τα κάνουν ιδιωτικά, δηλαδή είναι αυτή τη στιγμή τα δημόσια πανεπιστήμια στις Ηνωμένες Πολιτείες, τα πολύ επώνυμα ή πολλά της Ευρώπης, τα οποία είναι πολύ επώνυμα, είναι ιδιωτικά. Δεν είναι ακριβώς ιδιωτικά. Μπορεί να είναι ιδιωτικού φορέα, νομικά πρόσωπα ιδιωτικού δικαίου, αλλά είναι απλώς φορείς οι οποίοι χρηματοδοτούνται από πάρα πολύ μεγάλους οργανισμούς και έχουν μια μεγαλύτερη ευελιξία. Εμείς την απολυτότητα του κρατικού πανεπιστημίου θέλουμε να την διευρύνουμε λίγο και να το αφήσουμε το σύστημα να γίνει λίγο πιο φιλελεύθερο. Για να γίνει αυτό πρέπει το άρθρο 16 να αλλάξει. Δεύτερον, αυτή είναι μια βασική μας διαφορά με το ΠΑΣΟΚ. Το δεύτερο είναι ότι εμείς το ΠΑΣΟΚ, ό,τι πρότεινε η Νέα Δημοκρατία σε σχέση με αξιολόγηση, το ΠΑΣΟΚ σταθερά στην προηγούμενη Βουλή ήταν απέναντι. Για μας η αξιολόγηση, η ανταγωνιστική αξιολόγηση, είναι ένα από τις κομβικά σημεία της πολιτικής μας. Και τρίτον, ένα θέμα το οποίο το ξέρω πάρα πολύ καλά και με αγγίζει πάρα πολύ, γιατί έχω μια επαγγελματική διαδρομή πια που είναι κοντά στα 35 χρόνια στο Εθνικό Σύστημα Υγείας, ποτέ μου δεν έχω δουλέψει ιδιωτικά. Τον προηγούμενο Νοέμβριο ψηφίστηκε ένας νόμος στην Ελληνική Βουλή από την αναπληρώτρια υπουργό, την κυρία Γκάγκα, το οποίο ξεκάθαρα αυτή τη στιγμή στο πρόβλημα το οποίο αντιμετωπίζεται με τους εξευτελιστικούς μισθούς που παίρνουν οι γιατροί του ΕΣΥ, τους δίνει τη δυνατότητα να μπορούν να παίρνουν μια πολύ μικρή αντιμισθία μία ή δύο φορές τη βδομάδα, εργαζόμενοι ιδιωτικά όσοι το επιλέγουν. Σε αυτό το θέμα το ΠΑΣΟΚ είναι αντίθετο. Και αυτή τη στιγμή, κύριε Βαρδάκη, δεν είμαστε εμείς στη Νέα Δημοκρατία οι κακοί, οι οποίοι θέλουμε να διαβρώσουμε το απόλυτο της αποκλειστικής απασχόλησης των ιατρών του ΕΣΥ, αλλά εφόσον επιμένουμε στην αποκλειστική απασχόληση των ιατρών του ΕΣΥ, θα πρέπει να αμυφθούν ανάλογα με την ποιότητα της εργασίας την οποία παρέχουν και ανάλογα και με την ευθύνη την οποία λαμβάνουν απέναντι στους ασθενείς τους και στο κοινωνικό σύνολο. Και αυτή τη στιγμή νομίζω ότι είναι πανδήμως γνωστό ότι οι μισθοί είναι εξευτελιστικοί και με αυξήσεις των 100 και 200 ευρώ δεν μπορούν να μπορούμε να πούμε ότι θα έχουμε ένα
αξιόπιστο και ανταγωνιστικό. Εσύ, όταν αυτή τη στιγμή οι περισσότεροι γιατροί του ιδιωτικού, οι περισσότεροι γιατροί που μετακινούνται από το δημόσιο σύστημα στον ιδιωτικό τομέα, με λιγότερες εργασίες μπορούν να απολαύσουν τουλάχιστον διπλάσιους μισθούς. Σα είπα τώρα δηλαδή με δύο λόγια, τρία κομβικά σημεία πολιτικής. Τώρα από την άλλη φυσικά θα πρέπει πάντα να λάβουμε υπόψη μας ότι και μια κυβέρνηση η οποία θα έχει λιγότερους των 155 βουλευτών στο άθροισμα είναι σαν μια δύσκολη βιώσιμη κυβέρνηση. Πάντα τα όλα, η απόφαση φυσικά οφείλεται, η απόφαση βαραίνει και θα ληφθεί αποκλειστικά από τον πρόεδρο της Νέας Δημοκρατίας, τον πρωθυπουργό του Κυριάκο το Μητσοτάκη, και φυσικά θα ληφθεί σοβαρά υπόψη και ποιο θα είναι το ακριβές αποτέλεσμα της κάλπης την 21η Μαΐου, διότι αυτό το αποτέλεσμα θα είναι η επιταγή του ελληνικού λαού, η οποία θα είναι και η τροσιοδεικτική βολή προς τους πολιτικούς αρχηγούς. Βιώνετε, μιας και το θίξατε, γιατί το υπηρετείτε εδώ και δεκαετίες στο Εθνικό Σύστημα Υγείας στο Βενιζέλιο, υψηλόβαθμο στέλεχος στη γαστρεντερολογική κλινική. Χαίρετε άκρας εκτίμησης από τους Κρήτες και όχι μόνο ασθενείς και από τους ευρύτερα τους πολίτες για το ιατρικό σας έργο, αγαπητέ γιατρέ. Το Εθνικό Σύστημα Υγείας, το οποίο δυστυχώς νοσεί και νοσεί βαριά. Οι υπηρεσίες φθήνουν χρόνο με το χρόνο, όχι μόνο επί Νέας Δημοκρατίας. Τα τελευταία χρόνια προέκυψε και η κρίση, προέκυψε ο COVID. Πρέπει η επόμενη κυβέρνηση να δώσει πρωτεία όσον αφορά στην αντιμετώπιση αναβάθμιση του Εθνικού Συστήματος Υγείας. Πώς μπορεί να γίνει αυτό? Σε ό,τι αφορά ειδικά εμένα, ο οποίος αυτή τη στιγμή εκτίθεμαι στις πολιτικές εκλογές με το κόμμα της Νέας Δημοκρατίας, μπορώ πραγματικά και νιώθω σχετικά περήφανος για αυτό το πράγμα, γιατί πρώτη φορά μια παράταξη κεντροδεξιάς που είναι η Νέα Δημοκρατία βάζει σαν πρωτεύοντα στόχο της στην επόμενη τετραετία, ενώ μέσα στους 5 στόχους που έχει θέσει ο Μητσοτάκης για την επόμενη πενταετία είναι και η αναβάθμιση του Εθνικού Συστήματος Υγείας. Έχει γίνει πλήρως αντιληπτό ότι η δεκαετία η οποία πέρασε με τα μνημόνια, η οποία έφερε μια οξία μείωση στην ποσότητα και ενδεχομένως και όχι μόνο και στην ποιότητα ή πιθανά των παρεχομένων υπηρεσιών, ο COVID, ο οποίος ήταν ένα τεστ κοπόσεως σε ένα ασθενούντα ασθενή, γιατί στον COVID, ξέρετε πολύ καλά κύριε Φαρδάκη, ότι τον COVID τον αντιμετώπισε το δημόσιο σύστημα υγείας. Mm-hmm. Ο ιδιωτικός τομέας δεν τον εισέφερε τίποτα επί της ουσίας. Δηλαδή ο COVID αντιμετωπίστηκε τουλάχιστον στο νοσοκομιακό μιλάμε επίπεδο, δεν μιλάμε στο επίπεδο της πρωτοβάθμιας ιατρικής, στο 99% αντιμετωπίστηκε από τα δημόσια νοσοκομεία της χώρας. Όμως η πανδημία αυτή απετέλεσε ένα τεστ κοπόσεως σε ένα βαρέως πάσχοντα ασθενή που ήταν το ΕΣΥ και αυτή τη στιγμή θα πρέπει να ληφθούν μέτρα τα οποία να είναι άμεσα και καινοτόμα και θα πρέπει να είναι κατά τη γνώμη μου τουλάχιστον τα μέτρα αυτά να συμβαδίζουν με τις πολιτικές που έχουν ασκήσει και οι βορειοευρωπαϊκές χώρες μέσα στην Ένωση, όπου αυτές ήταν οι χώρες της Βορείου Ευρώπης οι οποίες είχαν δημιουργήσει πρώτες τα συστήματα υγείας, τα εθνικά συστήματα υγείας, γιατί η Ευρώπη αν για κάτι νομίζω ότι διέκρινε λαμπερά, ήταν φωτεινό αστέρι, ήταν πάντα το κοινωνικό της κράτος και πάντα το δημόσιο σύστημα υγείας το οποίο προσέφερε στους πολίτες. Νομίζω ότι η Ελλάδα αυτή τη στιγμή, περίπου 40 χρόνια μετά από τότε που ο Παρασκευάς Αυγερινός οργάνωσε το σύστημα υγείας και το ολοκλήρωσε ο Γιώργος του Γεννηματάς μετά, 40 χρόνια μετά η ελληνική κοινωνία έχει διαφοροποιηθεί τα μάλα και θα πρέπει να γίνουν ανάλογες διαφοροποιήσεις και στο σύστημα υγείας της χώρας, ούτως ώστε ο σύγχρονος πολίτης να απολαμβάνει με την ασφάλειά του και μόνο τη δημόσια θαλπορή όταν πηγαίνει σε όλες τις δομές, είτε αυτές είναι το τριτοβάθμιο νοσοκομείο, είτε το δευτεροβάθμιο νοσοκομείο, είτε η πρωτοβάθμια περίθαλψη. Και ανάλογα επίσης θα πρέπει να ενταχθούν πράγματα τα οποία δεν τα είχαμε τότε πριν 40 χρόνια, τα θέματα των screening προγραμμάτων, των προγραμμάτων πρόληψης, τουλάχιστον στα βασικά καρκινώματα και στα καρδιαγγειακά νοσήματα, τα οποία αυτά θα μπορέσουν να μας δώσουν το εναρκτήριο, θα είναι το λάκτισμα να φύγουμε από μια χώρα της μετριότητας, μια χώρα των Βαλκανίων, να γίνουμε μια πραγματικά ευρωπαϊκή χώρα στο τομέα της υγείας. Είναι ευνόητο στο επίκεντρο των ενδιαφερομένων σας να είναι η υγεία, η δημόσια υγεία, η αντιμετώπιση των προβλημάτων,
που υπάρχουν. Ωστόσο, καθημερινά που βλέπετε δεκάδες, εκατοντάδες ασθενείς, συνομιλείτε μαζί τους, σας εκφράζουν τις ένχυσες υγείας τους, τον πόνο τους, για την ανεργία, την ακρίβεια. Τι τους λέτε, τι τους απαντάτε, πώς μπορούν να αντιμετωπιστούν, πώς θα ιεραρχείτε τα θέματα αυτά? Κοιτάξτε να δείτε, αντιλαμβάνεστε ότι ειδικά μέσα στον χώρο του νοσοκομείου δεν κάνω πολλές τέτοιες συζητήσεις, γιατί εκεί ο χρόνος είναι περιορισμένος σαν ασθενή. Αυτό γίνεται αλλού, όμως σε άλλους χώρους, όταν εκεί που βρίσκομαι κοινωνικά ή και σε μαζικές πολιτικές εκδηλώσεις που γίνεται. Ένα πρωτεύον σημείο αυτή τη στιγμή, ένα πρωτεύον πρόβλημα, γιατί μου το ρωτήσατε, αλλά δεν το ξέφυγα, απλώς το ξέχασα. Ένα που με ρωτήσατε ποιο ήταν το κύριο πρόβλημα, ας πούμε ο κόσμος των επιχειρήσεων. Και όταν λέω επιχειρήσεων, εννοώ από τις επιχειρήσεις που έχουν από 300 εργαζόμενους μέχρι τις οικογενειακές επιχειρήσεις που έχουν 1-2 άτομα. Το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι αυτή τη στιγμή η ανυπαρξία εργαζομένων. Ότι δεν υπάρχουν εργαζόμενοι αυτή τη στιγμή και δεν λείπει το εργατικό χέρι, λείπει το χέρι αυτό το οποίο θα μπορέσει να ενδυναμώσει την παραγωγή εδώ πέρα στο νησί. Πιστεύω ότι ανάλογα προβλήματα υπάρχουν και στην υπόλοιπη Ελλάδα, αλλά κυρίως στην Κρήτη το θέμα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Τώρα, το δεύτερο πρόβλημα το οποίο υπάρχει, νομίζω ότι είναι η δυσκολία η οικονομική η οποία υπάρχει κύρια στα νεαρά ζευγάρια. Αντιλαμβάνομαι ότι όταν ο βασικός μισθός ήταν 600 ευρώ, μπράβο της Νέας Δημοκρατίας που τον ανέβασε. Πρέπει να τον ανεβάσουμε και άλλο, και το έχει πει ο Μητσοτάκης, ότι πρέπει να πάμε τουλάχιστον 25% όλους τους μισθούς επάνω. Αντιλαμβάνομαι ότι ένα ζευγάρι προσπαθεί με 1.500 ευρώ να ζήσει μια τετραμελής οικογένεια και να πληρώνει και ένα ενίκιο το οποίο θα είναι 300 ευρώ. Αντιλαμβάνομαστε όλοι, κύριε Βαρδάκη, ότι τα πράγματα γίνονται στενά. Όμως, αυτή τη στιγμή η αύξηση του εθνικού πλούτου είναι ο μοναδικός τρόπος για να μπορέσουμε, δηλαδή εννοώ η αύξηση των επενδύσεων, για να μπορέσουμε να παράξουμε πλούτο, τον οποίο να τον μοιράσουμε με μια ισονομία απέναντι σε όλους τους πολίτες, για να μπορέσουμε να ανεβάζοντας το ΑΕΠ, το εθνικό ΑΕΠ, να μπορούμε να μεγαλώσουμε και τον προϋπολογισμό της κάθε οικογένειας. Οι άλλοι τρόποι, τα επιδόματα, είναι μια εξίσωση προς τα κάτω. Και το πρόβλημά μας με το ΣΥΡΙΖΑ είναι ότι ο ΣΥΡΙΖΑ, ο οποίος απεχθάνεται την αξιολόγηση, απεχθάνεται αυτή την ανταγωνιστική οικονομία την οποία θέλουμε εμείς και την επαγγελόμαστε, και ο Κυριάκος ο Μητσοτάκης το έκανε πράξη, νομίζω, τα 4 χρόνια που ήταν, με αυτού του τύπου την οικονομική ανάπτυξη, πιστεύω ότι θα μπορέσουμε να βοηθήσουμε τις πλέον ευάλωτες οικονομικές τάξεις και να ενισχύσουμε την κοινωνική σταθερότητα. Γιατρέ, θα έχουμε την ευκαιρία να τα ξαναπούμε. Σας ευχαριστώ θερμά για τη συνέντευξη αυτή που μας παραχωρήσατε. Εύχομαι καλή συνέχεια, καλή δύναμη και καλή εκλογή. Ευχαριστώ, κύριε Βαρδάκη, και εσάς και τον News Hub.